Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι πραγματικά το 2019 να είναι μια μαγική χρονιά για όλους μας, με υγεία εννοείται πάνω απ' όλα και όλα τα υπόλοιπα που έχετε ονειρευτεί. Σήμερα λοιπόν είναι το πρώτο βίντεο του 2019 και σήμερα που το βλέπετε είναι Κυριακή των Φώτων, οπότε στην ουσία είναι και η τελευταία μέρα των γιορτών. Παρ' όλα αυτά για μένα σίγουρα δεν τελειώνουν εδώ οι γιορτές, γιατί εγώ γενικά στολίζω πολύ νωρίς και ξεστολίζω και πολύ αργά, το ζω πάρα πολύ όλο αυτό, οπότε δεν έχω σκοπό να ξεστολίσω ακόμα. Ωστόσο για εσάς σίγουρα θα είναι το τελευταίο έτσι λίγο πιο εορταστικό βίντεο και σήμερα αποφάσισα να σας δείξω τα αγαπημένα προϊόντα του 2018. Έχω μαζέψει δηλαδή τα πιο αγαπημένα προϊόντα της προηγούμενης χρονιάς και κάποια θα τα έχετε ξαναδεί σίγουρα είτε σε βίντεο με αγαπημένα είτε σε good but empties, ωστόσο δεν μπορούσα με τίποτα να τα παραλείψω στο σημερινό βίντεο. Θα έχει όμως πολύ μεγάλο ενδιαφέρον γιατί θα σας δείξω πολλά προϊόντα για πρώτη φορά που είναι όμως εξίσου αγαπημένα μου. Πριν όμως ξεκινήσουμε και μπούμε κατευθείαν στο θέμα, να σας υπενθυμίσω όπως πάντα να πατήσετε εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί είναι ό,τι πιο σημαντικό για εμένα αφού το κανάλι είναι στο ξεκίνημά του, και εννοείται όσοι θέλετε μπορείτε να πατήσετε και το καμπανάκι των ειδοποιήσεων έτσι ώστε να σας έρχεται και μια ειδοποίηση κάθε φορά που θα ανεβαίνει ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου, και όπως κάθε φορά θα σας αφήσω κάπου εδώ και τα social media για να με ακολουθήσετε όσοι δεν με ακολουθείτε ήδη. Λέω λοιπόν να ξεκινήσουμε και να μπούμε κατευθείαν στο θέμα, γιατί έχω πολλά και διάφορα προϊόντα να σας δείξω. Λέω λοιπόν να ξεκινήσω σήμερα με τα προϊόντα skincare, όπως κάνω σχεδόν πάντα, γιατί συνήθως τα προϊόντα skincare πρωταγωνιστούν σε όλα μου τα βίντεο, είναι δηλαδή πολύ περισσότερα σε σχέση με τα υπόλοιπα προϊόντα που σας δείχνω. Οπότε λέω σήμερα να ξεκινήσω με ένα πάρα πολύ αγαπημένο μου προϊόν. Σας το έχω ξαναδείξει, σας έχω μιλήσει πολύ γι' αυτό και δεν μπορούσα να μην το βάλω στο σημερινό βίντεο με τα πιο αγαπημένα προϊόντα. Αναφέρομαι λοιπόν στο νεράκι μισελέρ της Bioderma, το πράσινο, το οποίο απευθύνεται σε μικτές και λιπαρές επιδερμίδες. Είναι για μένα το καλύτερο νερό μισελέρ που υπάρχει και έξω για το ντεμακιγιάζ του προσώπου. Κάνει πάρα πολύ καλό καθαρισμό, αφαιρεί τα πάντα πάρα πολύ εύκολα και κάνει ταυτόχρονα και εξισορρόπηση λιπαρότητας, δηλαδή απορροφάει όλη τη λιπαρότητα. Οπότε εάν και εσείς έχετε έτσι μεικτή και πιο λιπαρή επιδερμίδα, σίγουρα είναι το καλύτερο νεράκι μισελέρ που θα σας πρότεινα και εγώ για το ντεμακιγιάζ του προσώπου σας. Λέω να σας δείξω τώρα μια ενυδατική κρέμα προσώπου, την οποία δεν έχετε ξαναδεί από εμένα, και είναι μια κρέμα που χρησιμοποίησα πολύ τους πρώτους μήνες της εγκυμοσύνης, από το Σεπτέμβριο δηλαδή περίπου μέχρι και το Δεκέμβριο που ξεκίνησα να δοκιμάζω και κάποιες άλλες κρέμες. Αναφέρομαι λοιπόν στην Aqualia Thermal της VC, η οποία είναι σε μορφή gel και θα σας τη δείξω ευθύς αμέσως, έτσι για να δείτε λίγο και την υφή και την σύστασή της. Η αλήθεια είναι πως είναι πάρα πολύ λεπτόρευστη και δεν είναι από τις κρέμες αυτές που σε μπουκώνουν, ωστόσο κάνει πάρα πολύ καλή ενυδάτωση και δεν εμφανίζει καθόλου λιπαρότητα. Είναι μια κρέμα την οποία θα πρότεινα σίγουρα σχεδόν σε όλες από εσάς, αφού θεωρώ ότι αντικειμενικά θα τέριαζε στις περισσότερες, αφού απευθύνεται σε ευαίσθητες και σε μικτές προς λιπαρές επιδερμίδες. Είναι μια κρέμα την οποία μπορούμε να χρησιμοποιούμε και χειμώνα και καλοκαίρι και πρωί και βράδυ. Ίσως να μην είναι το πιο οικονομικό προϊόν που υπάρχει εκεί έξω, αφού κοστίζει γύρω στα 20 ευρώ. Ωστόσο είναι μια κρέμα που θέλω πάντα να υπάρχει στη ρουτίνα της περιποίησής μου και σίγουρα όταν μου τελειώσει θα πάω και θα την ξαναγοράσω. Και θα σας δείξω τώρα ένα προϊόν που σας έχω ξαναδείξει και όχι μόνο μία φορά, αλλά είναι τόσο αγαπημένο μου προϊόν που δεν μπορούσα με τίποτα να το παραλείψω στο σημερινό βίντεο, και αναφέρομαι στο Northern Soap for Deep Facial Cleansing της Natura Siberica. Όπως σας έχω ξαναπεί, γιατί σας έχω μιλήσει πολύ γι' αυτό, είναι ένα από τα καλύτερα σαπούνια που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου. Είναι το μαύρο σαπούνι με ενεργό άνθρακα, που όμως με το που το εφαρμόζεις πάνω στο πρόσωπο λειτουργεί σαν μάσκα και την αφαιρείς μετά από 5 λεπτάκια περίπου. Κάνει βαθύ καθαρισμό, ωστόσο δίνει και μια πολύ καλή ενυδάτωση και κάθε φορά που τη χρησιμοποιώ η επιδερμίδα μου μετά λάμπει. Απευθύνεται σε όλους τους τύπους δέρματος, οπότε είναι σίγουρα ένα σαπούνι που θα πρότεινα σε όλους, και όπως σας έχω ξαναπεί είναι ένα προϊόν που μόλις μου τελειώνει πηγαίνω κατευθείαν και το ξαναπαίρνω.
Και θα σας δείξω τώρα δύο προϊόντα skincare τα οποία έχετε σίγουρα ξαναδεί κάποια στιγμή από εμένα, ωστόσο είναι δύο προϊόντα που δεν λείπουν ποτέ από τη ρουτίνα της περιποίησής μου και αναφέρομαι σε δύο προϊόντα της Bioten, ένα scrub προσώπου και μία μάσκα προσώπου. Το scrub, όπως σας έχω ξαναπεί, είναι μία πολυπιστική κρέμα η οποία απευθύνεται σε κανονικό και μεικτό δέρμα, είναι paraben, paraffin και colorant free, είναι 100% natural και περιέχει μέλι και κουκούτσι βερίκοκου. Είναι ίσως ένα από τα καλύτερα scrub που έχω δοκιμάσει ποτέ και αυτό γιατί, όπως σας έχω ξαναπεί, επειδή η επιδερμίδα μου είναι ευαίσθητη, δεν μπορώ να χρησιμοποιώ γενικά πολλά scrub και το συγκεκριμένο είναι ίσως το μόνο και που μου κάνει πολύ καλή απολέπιση, αλλά δεν μου ερεθίζει καθόλου την επιδερμίδα. Είναι ένα πάρα πολύ οικονομικό προϊόν που σίγουρα θα σας πρότεινα, όπως και η μάσκα, η οποία κάνει βαθύ καθαρισμό και είναι και αυτή paraben και paraffin free, είναι 100% natural και περιέχει πράσινη άργυλο και πράσινο τσάι και όπως λέει κάνει βαθύ καθαρισμό. Εγώ τη χρησιμοποιώ τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα και είναι ένα εξίσου οικονομικό προϊόν που σίγουρα θα σας συνιστούσα, ειδικά συνδυαστικά, γιατί εγώ συνήθως πρώτα κάνω το scrub και μετά τη μάσκα και είναι και τα δύο από τα καλύτερα προϊόντα skincare που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Και το τελευταίο προϊόν skincare που θα σας δείξω για σήμερα είναι ένα προϊόν το οποίο χρησιμοποίησα αρκετά προς το τέλος της χρονιάς, ωστόσο μου άρεσε τόσο πολύ που ήθελα πάρα πολύ να σας το δείξω στο σημερινό βίντεο με τα πιο αγαπημένα προϊόντα και αναφέρομαι στο Bioil, το οποίο φαντάζομαι ότι οι περισσότεροι από εσάς θα γνωρίζετε ήδη. Είναι ένα μαγικό λάδι το οποίο μπορεί να κάνει θαύματα είτε στο πρόσωπο είτε στο σώμα σας. Είναι ένα λάδι το οποίο κάνει δουλειά σε ουλές, σε ραγάδες, σε σημάδια, είτε ακμής είτε γύρανση, σε αφυδατωμένη επιδερμίδα, σε ανομοιόμορφη χρειά δέρματος. Είναι ένα λάδι που για οποιαδήποτε δουλειά και να το χρησιμοποιήσετε θα δείτε αμέσως αποτέλεσμα. Εγώ το χρησιμοποιώ πιο πολύ για την προστασία από τις ραγάδες τώρα στην εγκυμοσύνη και η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ανώτερο από όλες τις κρέμες που έχω δοκιμάσει μέχρι στιγμής, οι οποίες είναι ειδικές για την πρόληψη των ραγάδων στην εγκυμοσύνη. Είναι ένα προϊόν πολυμορφικό, είναι ένα πολυεργαλείο που σίγουρα η κάθε μία από εσάς για κάποιο λόγο θα το χρειάζεται. Δεν είναι ό,τι πιο οικονομικό, ωστόσο κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και είναι ένα προϊόν που σίγουρα θα σας πρότεινα. Και συνεχίζω τώρα με ένα προϊόν για το σώμα, για το οποίο σας μίλησα πολύ στο βίντεο για την Natura Siberica. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου προϊόντα ever. Είναι η πιο αγαπημένη μου κρέμα σώματος και αναφέρομαι στην κρέμα σώματος της Natura Siberica από τη σειρά Organic Shop και τα Body Desserts. Εγώ έχω την συγκεκριμένη, η οποία περιέχει μαροκινό πορτοκάλι και λέγεται Modeling Body Soufflé. Τι να σας πρωτοπώ για αυτή την κρέμα δεν ξέρω, δεν μπορώ να σας περιγράψω πραγματικά το άρωμά της, κάνει πάρα πολύ καλή ενυδάτωση, είναι κάπως έτσι, για να σας τη δείξω κιόλας. Κρατάει πάρα πολλές ώρες, έχει πολύ μεγάλη ποσότητα, γι' αυτό θα σας κρατήσει πάρα πολύ καιρό όπως και εμένα που την έχω περίπου ένα χρόνο ήδη και δεν την έχω τελειώσει. Και είναι ένα αρκετά οικονομικό προϊόν γιατί είναι από τη σειρά Organic Shop που είναι λίγο πιο οικονομική σειρά της Natura Siberica και εννοείται ότι είναι ένα προϊόν που θα σας έλεγα να πάτε κατευθείαν να το πάρετε. Και αφού πιάσαμε τα προϊόντα για το σώμα, λέω να σας δείξω τώρα όχι ακριβώς προϊόντα για το σώμα, στην ουσία είναι, αλλά δεν είναι κρέμα ή κάτι τέτοιο. Αναφέρομαι λοιπόν σε ένα body mist και σε μία κολόνια. Το body mist αυτό είναι ένα από τα κλασικά αυτά της Victoria's Secret και εγώ έχω επιλέξει το Pure Seduction. Είναι, θεωρώ αντικειμενικά, το πιο ωραίο από όλα αυτά της σειράς που έχει η Victoria's Secret στα Body Mist. Είναι το αγαπημένο μου άρωμα, το είχα και πιο παλιά και το αγόρασα πέρυσι, αλλά το τελείωσα σχετικά γρήγορα γιατί το έλειωσα πραγματικά. Και τώρα που μου έχει τελειώσει εννοείται ότι θα πάω και θα το ξαναγοράσω. Και η κολόνια μου αυτή εδώ είναι πλέον το άρωμά μου. Τα 2 τελευταία χρόνια είμαι ξετρελαμένη με τη συγκεκριμένη κολόνια. Είναι η Ecstatic, είναι η πιο κλασική της Balmain. Δεν μπορώ να σας περιγράψω το άρωμά της, έχει γίνει πλέον το αγαπημένο μου και δεν το αλλάζω. Προχωράω και θα σας δείξω τώρα δύο προϊόντα για τα μαλλιά, τα οποία χρησιμοποίησα πολύ την περσινή χρονιά και τα δοκίμαζα πρώτη φορά και μου άρεσαν πάρα πολύ και τα δύο και λέω να ξεκινήσω ευθύς αμέσως με μία λακ για τα μαλλιά της εταιρείας Schwarzkopf. Είναι από την σειρά Go To Be
ή Glued. Είναι μια λάκ η οποία ναι μεν δίνει πολύ δυνατό κράτημα στα μαλλιά, αλλά δεν τα κοκαλώνει κιόλας που να μην κουνιούνται, που εγώ αυτό το πράγμα δεν το αντέχω και γενικά επειδή συχαίνω με τις λάκ και δεν τις θέλω καθόλου, ωστόσο τις χρησιμοποιώ σπάνια δυστυχώς όταν θέλω να κάνω κάποια χτενίσματα. Η συγκεκριμένη λοιπόν είναι η μόνη λάκ που δεν με ενοχλεί τόσο πολύ και ειδικά τώρα στην εγκυμοσύνη δεν μου μυρίζει τόσο άσχημα, γιατί τώρα δεν μπορώ να μυρίζω όλα αυτά τα χημικά και μου προκαλούν ναυτία, οπότε αν και εσείς ψάχνετε μια καλή λάκ αλλά που να μην σας ενοχλεί η μυρωδιά της, σίγουρα θα σας πρότεινα τη συγκεκριμένη. Και το άλλο προϊόν που έχω να σας δείξω είναι ένας αφρός για μπούκλες, πάλι της εταιρείας Schwarzkopf από τη σειρά Go To Be, είναι η Twisted. Είναι μια μους για σγουρά μαλλιά και ειδικά αν χρησιμοποιείτε έτσι ψαλίδι για μπούκλες και εφαρμόσετε μετά το συγκεκριμένο προϊόν, θα δείτε πόσο πιο καλοσχηματισμένες και πόσο πιο πλούσιες θα είναι οι μπούκλες σας. Και η συγκεκριμένη μου αρέσει πάρα πολύ, έχει πολύ ωραίο άρωμα που και τώρα στην εγκυμοσύνη δεν με ενοχλεί καθόλου και σίγουρα είναι δύο προϊόντα αρκετά οικονομικά που θα σας συνιστούσα. Και θα σας δείξω τώρα άλλο ένα προϊόν για τα μαλλιά το οποίο πραγματικά έχω λατρέψει και το αγαπώ, το χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολύ καιρό, ειδικά την περσινή χρονιά που το δοκίμασα πρώτη φορά ξετρελάθηκα. Είναι ένα προϊόν για το οποίο σας έχω ξαναμιλήσει και σας έλεγα για το πόσο πολύ μου αρέσει. Αναφέρομαι λοιπόν στην Pantene Prové το Aqua Light. Είναι ένα σπρέι για τα μαλλιά το οποίο τα ξεμπερδεύει πάρα πολύ εύκολα. Αν λοιπόν και σας μπλέκονται τα μαλλιά σας όπως και τα δικά μου, είναι ένα mist το οποίο σίγουρα θα σας πρότεινα. Είναι πολύ οικονομικό, εγώ βέβαια το είχα βρει και σε έκπτωση, αλλά και χωρίς την έκπτωση είναι πάρα πολύ οικονομικό. Θα ψεκάσετε πολύ μικρή ποσότητα και θα σας ξεμπερδέψει κατευθείαν τα μαλλιά, οπότε εάν και εσείς αντιμετωπίσετε το ίδιο πρόβλημα με εμένα, εδώ θα πάτε. Και θα ολοκληρώσω το σημερινό βίντεο και λέω να σας δείξω τώρα και κάποια προϊόντα μακιγιάζ τα οποία χρησιμοποίησα πολύ την περσινή χρονιά και μου άρεσαν όλα πάρα πολύ. Και λέω να ξεκινήσω ευθύς αμέσως με δύο προϊόντα για τη βάση του προσώπου και θα σας δείξω πρώτα μία κρέμα με χρώμα, την οποία σας έχω ξαναδείξει και σας έχω μιλήσει πολύ για αυτήν. Και αναφέρομαι στις La Roche-Posay την Effaclar Duo. Είναι η αγαπημένη μου κρέμα με χρώμα. Εγώ είμαι στην απόχρωση medium. Είναι μία κρέμα η οποία δίνει έτσι μία μέτρια και ελαφριά κάλυψη στο πρόσωπο, ωστόσο κάνει την όψη του δέρματος να φαίνεται κατευθείαν ομοιόμορφη. Είναι μία κρέμα η οποία κάνει την επιδερμίδα να φαίνεται πολύ φρέσκια και πολύ φυσική. Είναι μια κρέμα η οποία απευθύνεται σε πιο έτσι λιπαρές επιδερμίδες και γενικά σε δέρματα λίγο πιο προβληματικά που ενδεχομένως έχουν σημαδάκια ή ουλές από ακμή, οπότε αν αντιμετωπίζετε τέτοιου είδους προβλήματα εδώ θα πάτε. Εγώ τη χρησιμοποιώ τουλάχιστον 2 χρόνια και δεν την αλλάζω και τώρα που μου τελειώνει εννοείται ότι θα πάω και θα την ξαναπάρω. Και θα σας δείξω τώρα και το αγαπημένο μου foundation, που πραγματικά το πιστεύω ότι όσο και αν δοκιμάσω στο τέλος πάλι σε αυτό εδώ θα καταλήξω, και αναφέρομαι στις L'Oréal το Infallible. Είναι το αγαπημένο μου foundation, είναι το πιο matte foundation που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου. Εγώ είμαι στην απόχρωση 24, είναι ένα foundation το οποίο απευθύνεται πάλι σε πιο έτσι μικτές και λιπαρές επιδερμίδες, οπότε αν και εσείς ψάχνετε ένα έτσι καλό και οικονομικό foundation που να είναι matte και να μην σας εμφανίζει λιπαρότητα ακόμα και αν το φοράτε πολλές ώρες μέσα στην ημέρα, σίγουρα εδώ πέρα θα πάτε. Και αφού πιάσαμε τα προϊόντα για τη βάση του προσώπου, λέω να σας δείξω τώρα και το πιο αγαπημένο μου concealer, που όσοι με βλέπετε και παρακολουθείτε τα βίντεο μου σίγουρα έχετε καταλάβει σε ποιο προϊόν αναφέρομαι, και αυτό είναι εννοείται το Instant Anti-Age της Maybelline. Είναι πραγματικά το καλύτερο concealer που έχω χρησιμοποιήσει ποτέ στη ζωή μου, γιατί έχω δοκιμάσει πάρα πολλά, αφού όπως ξέρετε αντιμετωπίζω πολύ μεγάλο πρόβλημα με τους μαύρους κύκλους. Το συγκεκριμένο είναι κάτι σαν γόμα που σβήνει τους μαύρους κύκλους. Μέχρι στιγμής δεν έχω βρει κάποιο άλλο που να μου έχει κάτσει τόσο καλά και να μου έχει ταιριάξει τόσο πολύ. Πλέον δεν το αλλάζω και δεν το συγκρίνω με κανένα. Είναι ένα πολύ οικονομικό προϊόν και πάρα πολύ ποιοτικό που σίγουρα θα σας πρότεινα. Και θα σας δείξω τώρα ένα αγαπημένο μου προϊόν, όχι μόνο του 2018, αλλά γενικά των τελευταίων χρόνων, γιατί η αλήθεια είναι ότι το χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν το αλλάζω. Και όσοι με γνωρίζετε ξέρετε πόσο μεγάλη αδυναμία έχω στα nude, μολύβια, κραγιόν, liquid lipstick τέλος πάντων. Το συγκεκριμένο είναι το αγαπημένο μου nude μολύβι, δεν έχω βρει κάποια απόχρωση που να μου αρέσει περισσότερο. Θεωρώ πως είναι το απόλυτο nude και θα σας το δείξω
ευθύς αμέσως. Αναφέρομαι λοιπόν στις Adamo το Special Pencil, είναι το νούμερο 45 Nude. Θεωρώ αντικειμενικά πως είναι το απόλυτο nude, αυτό το πολύ ωραίο καφέ μπεζ ροζ, το οποίο είναι για όλες τις ώρες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εγώ το χρησιμοποιώ ασταμάτητα σε καθημερινή βάση, είναι το μολύβι που χρησιμοποιώ πιο πολύ από όλα όσα έχω στη συλλογή μου, ειδικά το πρωί που δεν θέλω να κάνω ένα πολύ έντονο μακιγιάζ, είναι σχεδόν το μόνο που εφαρμόζω πάνω στα χείλη μου, αλλά και το βράδυ εννοείται με ένα λίγο πιο έντονο μακιγιάζ στα μάτια, είναι αυτό που πάντα με σώζει. Είναι ένα πάρα πολύ οικονομικό μολύβι και πάρα πολύ καλό και εννοείται ότι θα σας το πρότεινα. Και το τελευταίο προϊόν που θα σας δείξω για σήμερα είναι ένα προϊόν το οποίο σας το έδειξα σχετικά πρόσφατα, αν θυμάμαι καλά, στο βίντεο με τα Good But Empties, αλλά και στο βίντεο μακιγιάζ που δεν σας έδειξα βέβαια αυτό το στάδιο γιατί το παρέλειψα, ωστόσο σας έχω μιλήσει πολύ για αυτό και για το πόσο πολύ μου αρέσει. Αναφέρομαι λοιπόν στην μάσκαρα της Catrice, την All Around Waterproof. Είναι πραγματικά η αγαπημένη μου μάσκαρα πλέον. Την ανακάλυψα κάποια στιγμή προς το τέλος του 2018 και από τότε έχω ξετρελαθεί μαζί της. Δεν έχω βρει άλλη μάσκαρα που να μου ξεμπερδεύει πιο εύκολα τις βλεφαρίδες, οι οποίες μπλέκονται πάρα πολύ. Μπορώ με τη συγκεκριμένη να κάνω το μακιγιάζ στα μάτια μου μέσα σε λίγα λεπτά και να είναι πραγματικά πάρα πολύ καλοσχηματισμένες οι βλεφαρίδες μου. Είναι ένα προϊόν πάρα πολύ ποιοτικό και πάρα πολύ οικονομικό, όπως και όλα τα προϊόντα της Catrice, και εννοείται πως και εσείς αν ψάχνετε μία μάσκαρα με πλαστικό βουρτσάκι που να σας ξεμπερδεύει εύκολα τις βλεφαρίδες, αν μπλέκονται και εσάς όπως οι δικές μου, εννοείται ότι αυτή εδώ είναι η καλύτερη επιλογή για εσάς. Αυτό ήταν λοιπόν και το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, αν και ξέρω ότι πολλά προϊόντα σίγουρα θα τα έχετε ξαναδεί σε προηγούμενα μου βίντεο, αλλά ήταν όλα πραγματικά πάρα πολύ αγαπημένα μου και δεν ήθελα με τίποτα κάποιο να μην σας το δείξω στο σημερινό βίντεο. Εάν λοιπόν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα μεγάλο like γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και εννοείται να μου αφήνετε από κάτω τα σχόλιά σας, γιατί όπως βλέπετε απαντάω πάντα σε όλους. Να ευχηθώ και πάλι καλή χρονιά μέσα από την καρδιά μου, να σας φέρει το 2019 ό,τι έχει ονειρευτεί η ψυχή σας και εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, φιλιά πολλά σε όλους!